τέτοια μας και εξοπλισμούς και όλα αυτά. Θα βρούμε κάποιο σπonsor να μας υποστηρίξει κλπ. Θα το κάνουμε αυτό. Αλλά έτσι όπως το λες. Και σίγουρα θέλουμε ένα event, όχι μόνο για να βρισκόμαστε, και αυτό θα χρειαστεί, δηλαδή πέρα από το φόρουμ και όλα αυτά τα καλά, θα πρέπει να βρισκόμαστε και από κοντά, γιατί είναι άλλη γλύκα αυτού του πράγματος και άλλη ευκαιρία που σου δίνεται. Αλλά και γιατί θα εξελισσόμαστε. Δηλαδή κάθε χρόνο θα είναι ένα κίνητρο να παρουσιάζουμε τη δουλειά μας, να την προχωράμε. Ένα milestone, ας πούμε, για τον οποιοδήποτε να θέλει να το κάνει αυτό. Εννοείται ότι πρέπει να έχουμε ένα ετήσιο event. Το ετήσιο event θα βοηθήσει στην προβολή του συλλόγου και στη συνοχή του. Και στην προβολή των μελών. Δηλαδή εκεί το θέμα. Τα μέλη του συλλόγου να έχουν κάτι να δείξουν. Αυτό θέλουμε, καταλάβεις. Αλλά πρόσεξε. Εκείνη μια λεπτή διαφορά, ξέρω εγώ, είναι ότι δεν είμαστε σύλλογος εταιριών. Είμαστε σύλλογος ατόμων. Δηλαδή, εγώ με τον Θανάση δουλεύουμε μαζί στην ίδια εταιρεία. Παρ' όλα αυτά, σε αυτή την ιστορία εδώ πέρα και άλλες περιπτώσεις τέτοιες έγιναν. Δεν συντονιζόμαστε. Εγώ, ας πούμε, δεν ήξερα τι θα πει ο Θανάσης σήμερα. Όπως και ο Θανάσης δεν ήξερα τι θα πω εγώ. Ανεξάρτητα από το αν δουλεύουμε παρέα για ένα παιχνίδι ή όχι, σε αυτή τη φάση είμαστε σαν άτομα. Και σαν άτομα θέλουμε προτείνουμε να μπούμε σε αυτή την πρώτη φάση. Δεν είναι υποχρεωτικό. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω. Μας τελειώνει ο χρόνος, πρέπει να τελειώσουμε την κουβέντα κάπου. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να πει κάτι? Είναι λίγες ευκαιρίες να έχουμε. Φωνάζει δυνατά ή έχεις το φωνάζω? Εγώ έρχομαι από έναν άσχετο σχετικά χώρο με το gaming. Να πω τη γνώμη μου. Τέλος πάντων, ο χώρος είναι startups και εταιρείες online. Αδερφή κοινότητα, ας πούμε. Αυτό δεν το έχω διαβάσει το καταστατικό. Μου φαίνεται θα έχει γίνει κάποια καλή δουλειά, αλλά νομίζω η βασική του χρησιμότητα είναι μία. Να βρείτε sponsors. Να υπάρχει ένα νομικό πρόσωπο το οποίο θα μπορεί να δεχτεί χρήματα για οτιδήποτε. Αυτό είναι μάλλον εύκολο να γίνει σύσταση. Το δύσκολο είναι να δημιουργηθεί η κοινότητα. Υπάρχει όμως η μαλλιά, φαίνεται εδώ, και γι' αυτό απλά φτιάξτε ένα site. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Πραγματικά δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Αυτό είπαμε και εμείς. Και μετά, άκουσα πριν πράγματα για πανεπιστήμια, κάποιο είδους lobbying, ξέρω εγώ, το κράτος, να πάρουν χρήματα και όλα αυτά. Αυτό πολύ πιο μετά. Το θέμα είναι να δημιουργηθεί, κατά τη γνώμη μου πάντα, από κάτω μία bottom-up κίνηση, ας πούμε, που να λέει ότι αυτό το πράγμα έχει βάσεις. Και κατά τη γνώμη μου, αυτό που είπε ο κύριος, ένα event το χρόνο, είναι πολύ λίγο. Πρέπει, είπες ότι είσαι μουσικός, έτσι. Είσαι μουσικός. Ο καθένας να προσφέρει όπως μπορεί. Ένας πολύ απλός τρόπος είναι να κάνεις ένα εξάωρο, να πεις ένα Σάββατο ότι όποιος ενδιαφέρεται θα του δείξω πώς να φτιάξει ένα κλιπάκι, ήχου. Αυτός που είναι γραφίστας ή που είναι προγραμματιστής, να κάνει κάτι αντίστοιχο. Να βγάλει μια ανακοίνωση στο site, ας πούμε, και όσο γίνεται, καταλαβαίνετε. Αυτό ακριβώς ελπίζουμε. Δηλαδή να υπάρχει να δημιουργηθούν έτσι θηρίδες, ας πούμε, που θα μαζέψουν γύρω τους άτομα και σιγά σιγά αυτοί θα πούνε ότι φτιάξαμε ένα κλιπάκι, φτιάξαμε μια φιγούρα που ξέρω κάτι, ας το κάνουμε λίγο πιο μαζικό. Από πάνω στα κάτω. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να πω κάτι τελευταίο. Κανένας άλλος? Γιατί μπορεί να υπάρχουν μερικοί που δεν το ξέρουν. Απλά το link του site hgda.gr από το Hellenic Game Developers Association. Λοιπόν, δεν είναι ακόμα προσωρινό. Είναι στο δικό μου σερβερ προς το παρόν. Αλλά μετά την ίδρυση του συλλόγου θα πάει κάπου στο δικό του σερβερ και θα το διαχειρίζεται ο σύλλογος πια, έτσι. Λοιπόν, εμείς θέλουμε τώρα να δούμε αν υπάρχουν 20 υπογραφές να κάνουμε την ίδρυση του συλλόγου. Αν υπάρχουν, θα φέρουμε ένα έντυπο εκεί πέρα και ποιος θέλει μπορεί να υπογράψει. Αλλά όποιος ακόμα και αν έχει διαφωνίες, σας παρακαλώ πάρα πολύ να αφήσετε τα στοιχεία επικοινωνίας σας. Γιατί όσοι βρεθήκαμε εδώ πρέπει να ξαναβρεθούμε. Δεν πάμε να κάνουμε κάτι. Αυτό είναι, πάρτε το ή αφήστε το ή κάντε το δικό σας.
Η πρώτη προσπάθεια είναι να. Αυτό είναι για αρχή και είναι πλαστελίνη, είναι μαλακό. Να κάνουμε κάτι μαζί όμως. Αυτό είναι. Και ας πάει όπου είναι να πάει. Λοιπόν, οπότε, αν είτε το υπογράψετε είτε όχι, αφήστε κάποια στοιχεία επικοινωνίας. Όσοι από εσάς είναι που δεν ήσασταν στη λίστα ειδοποίησης, όσοι δεν έχετε λάβει ειδοποίηση για το σημερινό από email που δεν το ξέρουν δηλαδή, γιατί υπήρξαν και μερικοί που είπαν ότι μπήκαν τυχαία, ας πούμε, και δεν έχουν ειδοποιηθεί. Αυτοί σας παρακαλούμε, αφήστε ένα email ή ένα τηλέφωνο ή κάτι, ώστε να είμαστε σε επαφή. Και τα υπόλοιπα τα λέμε από το, ξέρω, online κλπ. hgda.gr και προσδοκώντας το επόμενο συνάντηση, η οποία θα δούμε πότε θα είναι. Όσοι θελήσετε να υπογράψετε, ας έχετε στο νου σας ότι σύλλογος δεν είναι μια εταιρεία που αποσκοπεί στο κέρδος. Σύλλογος είναι μια ομάδα ανθρώπων με κοινά ενδιαφέροντα. Τίποτα. Όσοι ενδιαφέρονται μπορούν να ψηφίσουν. Στο καταστατικό δεν υπάρχει αναφορά για συνδρομή. Θα την αποφασίσουμε από κοινού, δεν υπάρχει τίποτα που να λέει. Υπογράφοντας το καταστατικό, αυτό δεν υποχρεώνεστε σε τίποτα οικονομικής φύσεως. Άμα θέλετε, μπορείτε να το διαβάσετε κιόλας. Πάρτε όσο ώρα θα χρειαστείτε, ας πούμε. Τώρα. Χρειαζόμαστε τα 20 ιδρυτικά μέλη. 20 υπογραφές χρειάζονται για να ιδρυθεί ο σύλλογος. Αλλά ελπίζουμε σε περισσότερες. Δηλαδή, γιατί να μην είμαστε όλοι ιδρυτικά μέλη αυτού του συλλόγου. Όποιος δεν βάλει τα χαρτιά στην είσοδο και στο γραφείο μπροστά, το κάνουμε εδώ. Εδώ θα το κάνουμε μπροστά. Και μετά, παιδιά, έχει φαγητό, αλλά ας κάνουμε αυτό πρώτα. Και όχι το κάνουμε. Μετά μπορούμε να.